Γεια παιδιά. Θα στείλω σε ένα ακόμα βίντεο και θα κάνουμε μία μάχη. Ναι. Εγώ θα κάνω πολύ γράμμα. Ένα μπαρούν βγαίνει το λίγο. Είναι λογικό τώρα αυτό. Και θα δείξουμε το γόρο το οποίο χάνουμε. Ναι, και το Μάριο, αλλά θα δείξουμε τα μεγάλα τάξη. Θα δείξω τον Μπιλάκου τα δύο. Μπιλάκου έχει κάνει στο 1 και στο 2. Εδώ πέρα δύο στέλνει και εδώ πέρα ένα στέλνει. Λοιπόν, 93% κοιτάξτε εδώ πέρα. Πάμε στο πρώτο τάκ. Το βάλουμε στο 2 να είναι λίγο. Κάτσε χαμηλό γιατί μπορώ να μην ακούγομαι. Ωραία. Εδώ πέρα ο Μπιλάκος λέει παίζει το Rage εκεί πέρα που έχει βάλει τα Wizards, τα Golems, αλλά πάνε έξω και αυτό είναι πολύ fail. Εδώ πέρα ο Dragon με το Mario όταν είχαμε δει αυτό το attack λέγαμε πάει την πάτησε ο Μπιλάκος, αλλά εύκολα έφυγε ο Μπιλάκος. Αν και εύκολα έφυγαν μερικοί Wizard του Μπιλάκου. Εδώ πέρα ένας Barbarian προσπαθεί να σπάσει ένα τείχος για να μπει μπροστά στο Ερσίτο. Τι μαλακίες κάνετε. Εγώ 10 χρόνια, ήταν δύο Barbarians. Το subscribe εκεί πέρα, βόμβα, πετάει και αυτό εκεί πέρα. Τώρα εδώ πέρα είναι τα 2%. Έμεινε ένα μορτάρι και δύο αρκετά. Αυτό είναι ο πιο καλός του κόσμου. Ποιος? Αυτός που ήταν μόλις μάχη. Μπράβο σου. Για το Balloon Event. Και εδώ, να, τι? Έχει αναβαθμίσει χάλια τα πράγματα. Έχει αναβαθμίσει καλά τις βόμβες. Εντάξει. Καλά είσαι. Εντάξει μωρέ. Λοιπόν, Τι κάτσε. θα μου πεις να μιλήσω ποτέ. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα τη στρατηγική που παίζει ο Μπιλάκος. Που έπαιξε βασικά. Εγώ σε λίγο θα κάνω μια attack για το balloon event όπως ξέρετε όλοι. Μετά θα κάνω attack. Όλοι θα θέλετε να πάρετε το balloon event που δίνει 100 gems. Το οποίο εγώ θα πάω να κάνω μια attack τώρα. Από να χρησιμοποιείτε 5 balloon σε κάθε attack και να παίρνετε τουλάχιστον ένα αστέρι. Εγώ κάνω με 8 balloon. Παιδιά, είναι ο κατάλληλος. Βασικά όχι είναι ο κατάλληλος. Είναι ο κατάλληλος. Εγώ κοιτάξτε παίζω με 8 balloons και 65 archers. Τρώω το μορτάρ με τα balloons και παίζω μόνο μετά με τις archers. Αλλά άμα έχει Wizard Tower, συνήθως δεν το παίζω. Εδώ πέρα είναι πολύ... Είναι Town Hall 4 αυτός. Έχει πολύ gold και έλυση κιόλας. Θα γίνει... Δεν είμαι σίγουρος, αλλά θα πάνε κιόλα. Τώρα τελευταία πολύ έχουν γίνει μερικές φορές. Ψάχνω πολύ εύκολο για να είμαι σίγουρος. Θα του πω 8 balloon. Εγώ θα κάνω 5 balloon. Και θα κάνουμε το μοιράτο. Νίκησα την balloon. Εγώ θα πάρω και πολύ loot λογικά. Ξέχασα να έχει χώρα τη γωνία. Έχει από εδώ. Ευτυχώς έχει μόνο ένα. Το balloon event μας βοηθάει κιόλας. Τι? Επειδή σου λέει θα σου δώσω balloon event να χρησιμοποιήσεις 5 balloon στη μάχη. Εγώ Αλλά θα θα σε βοηθήσω να τα βγάζεις με λιγότερο ελιξίριο. ναι κιόλα, ναι. Είχε 3 builders άλλος. Όταν έχω τα balloons κοιτάξτε πως το Παιδιά, ωραίο το φαίνεται. βίντεο το θέλουμε Κοιτάξτε. να ψάχνουμε μάχη. Να κάνουμε. Λοιπόν, 13 τρόφις, 87.000 έλιξιρ, 19.000 gold, συν 3.700 gold και 3.700 έλιξιρ από το silver 2 που είμαστε. Ένα 1.122. Έχουν αρχίσει να βγαίνουν μερικές άρσεις και τώρα θα κλείσω το βίντεο με μερικές ακόμα μάχες που έχουμε κάνει εμείς. Πήγες τώρα. Εδώ πέρα πάμε. 81% είναι αστέρι. Τι? Εγώ ακόμα φτιάχνω. Δεύτερη. Πόσο γύρω θα δώσει? Ένα που δεν γίνεται ρε βλάκα, συνήθως είναι το πιο γρήγορα. Πόσα μπαλούν βάζεις?
Και 60 άρτσερ, Αποκλείται να έχει το παιδί χωρά αντισταθείς παραπάνω. Παιδιά, εδώ πέρα βλέπετε, εδώ πέρα έχει δράκο, τον οποίο έφαγε με μερικούς Wizard. Αλλά όπως φαίνεται δεν θα παίξει, δεν θα είναι τόσο εύκολο το attack, γιατί το έχουν μείνει εξηγήσει. Εδώ πέρα θα δει για τίποτα αρκετοκτρόνα κάτι. Ήταν πολύ άτυχος εδώ πέρα, γιατί του βγήκανε προς τα έξω τα κέρα. Τώρα θα ξαναμπούν μερικά, τα οποία θα πάρουν και το healing sword, επειδή εδώ πέρα έχει το Wizard Tower. Αντί να βαρέσει το ένα Hog Rider, το δύο Hog Rider βασικά που έσπαγαν το Wizard Tower, παράγει τους άλλους εκεί πέρα που δεν το κάνω ξέρω. Και παιδιά πήγανε γύρω και πήγανε μόνο ένα αστέρι. Φαίνεται τελείως άτυχο, γιατί άμα είχε μπει μέσα, πιστεύω, με όλα αυτά που είχε εκεί πέρα, μπορεί και να παίρνει το Prescott Giant Bomb, που ήταν πολύ fail για αυτά τα Wizards εκεί. Εδώ παίζει τα balloons, εδώ βάζει το healing, θα παίξει και το rage λογικά. Το παίξει να. Το ξέρετε φίλε, το ξέρω. Εδώ πέρα είναι λίγο δύσκολο το παιχνίδι εδώ πέρα, το βλέπετε. Αλλά εδώ πέρα, γιατί αν είναι αυτός ο Χαζοκίν, κοιτάξτε με πόσο ζωή θα μείνει το Dark. Φαίνεται θα το πάρει. Φαίνεται το πάρει, αλλά κοιτάξτε με πόσο ζωή έμεινε. Τίποτα. Έχει και λίγο σταυρό εδώ πέρα. Έπαιξε την άρτα εκεί πάνω, θα πάει το. Εντάξει παιδιά, δεν μπορούμε να το πω εδώ. Το 8% θα πάρει και... Το 21%. Αυτό είναι υποθέμα. Ναι, όπως βλέπετε εδώ πέρα, λοιπόν, λέω να κλείσω το βίντεο για 20 λεπτά ή όχι. Να κλείσω το βίντεο έτσι να... μιας και... Τι? Δεν ξέρω. Πώς είναι τώρα? Και δεν πιο πολύ. Σου λέω και το boost ρε. Μήπως παίζει τίποτα το clock tower. Όχι, αυτό που μετά είναι το άλλο παιχνίδι. Για δεν ξέρω αν θα νικήσω. Να δούμε όμως. Θα νικήσουμε. Λοιπόν, αυτό που πιστεύω, αφού δεν έχει το κράσερ, το κατάλληλο base για μπαμπέλα. Το ξέρω. Θα κάνεις το δεύτερο base μας. Ναι. Ωραία, πάμε με full barbarians τώρα. Δεν μπορώ να αποφύγω κάτι που έχει εκεί πέρα, μάλλον να έχει. Γιατί οι barbarians τους βάλω από εδώ. Να πάνε σκάσουν αρκετό damage που σκάνε συνήθως οι barbarians. Δεύτερο base, πρώτον. Χάρα συνέχεια. Δεύτερο base τώρα τελευταία νικάω συνέχεια. Όχι 100% αλλά τα victory. Εγώ έχω να συνεχάω. Να τώρα νίξει 100%, ωραία. Είναι το αντίστοιχο ρε. Και πάλι αν μετά εγώ και εσύ έφανες τα τάξη. Και τώρα μετά εγώ, μισοί barbarians έφυγαν. Τουλάχιστον πάλι θα πάρω το 100% γιατί με αυτό το κολοτζέμα. Εδώ πέρα άμα όπως βλέπετε οι barbarians κρατάνε 2 τσεκούρια. Σαν κάπως vikings. Αλλά οι vikings είναι πιο πιθανές. Λοιπόν 100% ο άλλος έχει τελειώσει τη μάχη, τζάμπα περιμένω τόση ώρα. Έχω νικήσει ήδη. Victory, ωραία. 48% μου κάνει. Κοιτάξτε παιδιά τι έχω κάνει.
Βλέπετε κάτι παράξενο? Τι μου βλέπετε? Παιδιά, άμα σας πω την ιστορία με αυτό, είναι πάρα πολλές φορές που δεν το έχουμε δει. Δεν το είχαμε δει. Έτσι να αφήσω και αυτό εδώ πέρα. Α, ναι. Περίμενε. Δεν το περιγράφει για το λαμποράτορι. Έχουμε κάνει ένα δεντράκι. Αλλά τα μικρά τα άλλα θα είναι πολύ μικρό, πολύ έτσι. Πόση λεπτά. Είμαστε builder είναι πολύ καλός από το. Δηλαδή και όταν έχω λεφτά μπορεί να πας στη βαλκούρα εδώ πέρα για να με φέρεις από την άλλη. Στο αεροπέις. Αυτό το μου. Γιατί είναι το βίντεο. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε αυτό εδώ πέρα γιατί το κάνουμε με James. Το κάνουμε και με James. Σε το βίντεο και όλο. Το κάνουμε εδώ πέρα, θα βάλουμε αυτό εδώ πέρα, αυτό θα κάνουμε με James γιατί δεν έχω το κάνει. Περιμένουμε τώρα μερικά δευτερόλεπτα για να γίνει σαν τόσο. Ναι. Easy. Attack now. Ωπα ρε. Ηρέμησε ρε. Τι μου βάζεις ρε. Τώρα. Τι αν δεν το γράφω. Κάτι πήγαινε μου κλάσει, αλλά ευτυχώς να το φύγω. 30% πάρετε Victory, please. Εντάξει, 30%. Τουλάχιστον δεν έκανα καθόλου. Super duper fail, παιδιά. Attack. Άντε. Γιατί δεν είναι... Άλλο. Πόσο έχεις για το event balloon? Πόσο έχεις κάνει? 8 νομίζω. Λοιπόν, Σαν σου γίνει πιο κλάσσα εδώ, εντάξει. θα είχαμε βγει θα πω 484. Τι. Το διαμάντι. Και θα έχω 500 παραβγίνοντα. Μπορείτε να φτιάχνετε. Για κλείνω λίγο αυτό το βίντεο. Πώς πάμε παιδιά. Έχασα στη μάχη. Είχε κάνει 40% αυτός, 30% εγώ. Και αυτός είναι το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.